Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Αμήν. Καθίστε. Έχουμε ξεκινήσει, όπως έχουμε πει ήδη, τους μακαρισμούς που μας έχει καταγράψει ο Ματθαίος, το κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο, λόγια του Χριστού, τα οποία θα διαβάσουμε και θα ερμηνεύσουμε. Άρα λοιπόν, ένας ο μακαρισμός, ο τρίτος στη σειρά, αφού αναφερθήκαμε στους δύο πρώτους, λέει «Μακάρι οι πραείς, ότι αυτή κληρονομήσουσι την γη». Μακάρι οι πραείς. Ποιοι είναι οι πραείς? Λοιπόν, πραείς. Ποιος είναι ο πράος και τι είναι η πραότητα? Η πραότητα είναι, μία έννοια είναι, μία ερμηνεία είναι αταραξία και απάθεια. Αταραξία και απάθεια. Ήταν το κύριο χαρακτηριστικό που είχε ο Χριστός μας. Ξέρετε τι θα πει απάθεια? Το έχουμε πει και άλλη φορά. Απάθεια είναι το να μην αντιδράμε είτε στα πολύ καλά που μας συμβαίνουν, είτε στα πολύ κακά που μας συμβαίνουν. Είτε σε αυτά τα ευχάριστα λόγια που μπορεί να μας πούν, τα κολακευτικά λόγια, τα επεφημητικά λόγια, είτε στις κατηγορίες, στις συκοφαντίες. Σε αυτά λοιπόν ο Χριστός έδειξε αυτή την πραότητα, δηλαδή την απάθεια. Και βρίσκουμε τον Χριστό να εισέρχεται στην πόλη της Ιερουσαλήμ την Κυριακή των Βαΐων ατάραχος, απαθής. Δεν επηρεάζεται από τα λόγια. Δηλαδή ένας άλλος άνθρωπος ενδεχομένως θα μπορούσε να πάρουν τα μυαλά του αέρα. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι απαθής. Δεν είναι πράος. Και αργότερα, μετά από 5 μέρες, όταν τον σύρανε μπροστά στο λιθόστρωτο για να τον κρίνει ο λαός, από κάτω όχλος, που φώναζαν «Άρον, Άρον, σταύρωσαν αυτόν», πάλι απαθής. Ούτε οργίζεται, ούτε θυμώνει. Έτσι. Απαθής και στη μία κατάσταση και στην άλλη. Και μάλιστα αυτή η απάθεια του Χριστού, όπως έχει προφητευθεί στην Παλαιά Διαθήκη, ο Ζαχαρίας, προφήτης Ζαχαρίας, ένας από τους μικρούς προφήτες, λέει το εξής, το οποίο υπάρχει και στην Καινή Διαθήκη, αναφέρεται, λέει «Χαίρε σφόδρα θύγατερ Σιών», δηλαδή να χαίρεσαι πάρα πολύ, θυγατέρα Σιών, εσύ δηλαδή η Ιερουσαλήμ, κήρυσε, δηλαδή διαλάλησε, διακήρυξε, θύγατερ Ιερουσαλήμ, ιδού ο βασιλεύς σου έρχεται εσύ δίκαιος και σώζον. Να λοιπόν ο βασιλιάς σου έρχεται προς εσένα δίκαιος, δηλαδή ενάρετος, και σώζοντας, είναι αυτός ο σωτήρας δηλαδή, πράος και επιβεβικός επί υποζύγιων και πόλων νέων. Πράος και επιβεβικός. Βλέπετε, έρχεται μέσα απαθής, ατάραχος. Δεν επηρεάζεται από τον όχλο. Ό,τι και να λέει αυτός, είτε είναι καλό είτε είναι κακό. Δεν σκυρτάει από μέσα του κάτι. Περνάει χωρίς να τον επηρεάσει ο όχλος. Αυτή λοιπόν είναι η μία, ας το πούμε, ερμηνεία του όρου πράος και πραότητα. Άλλη εκδοχή. Ηρεμία και γαλήνη. Αυτός που είναι πράος εκπέμπει μια ηρεμία, μια γαλήνη. Το βλέπεις στο πρόσωπό του. Το βλέπεις στις αντιδράσεις του. Το βλέπεις στην ομιλία του. Το βλέπεις γενικά στη ζωή του. Υπάρχει μια γαλήνη, μια ηρεμία. Δεν υπάρχει αυτή η ταραχή. Έτσι, καμιά φορά κάποιοι άνθρωποι είναι ταραχώδεις. Και στο λόγο τους, αλλά και στη ζωή τους και στις κινήσεις τους.
Λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πράος φαίνεται και από την ηρεμία και τη γαλήνη που εκφράζει, που εκπέμπεται, η οποία αυτή είναι και κολλητική. Με έναν γαλήνιο, με έναν πράο άνθρωπο, με έναν ήρεμο άνθρωπο, γίνεσαι και εσύ ήρεμος. Υπάρχει και ένα σχετικό ανέκδοτο, το έχουμε πει νομίζω και άλλη φορά, που λέει, ας πούμε, μπαίνει ο δάσκαλος μέσα στην τάξη και λέει σε ένα παιδί, κλείνε μου το ρήμα, πεινάω. Και λέει αυτός, εγώ πεινάω, εσύ πεινάς, αυτός πεινάει, εμείς πεινάμε, εσείς πεινάτε, αυτοί πεινούν. Γιατί το λες έτσι, παιδί μου? Όλοι είμαστε στην οικογένεια, είμαστε νευρικοί, γι' αυτό μιλάμε έτσι. Πάει στον δεύτερο, λέει, κλείνε μου και εσύ το ρήμα, πεινάω. Εγώ πεινάω, εσύ πεινάς, αυτός πεινάει κτλ. Γιατί, παιδί μου, το λες έτσι? Γιατί λέει, μέσα στην οικογένεια είμαστε όλοι ήρεμοι και μιλάμε ήρεμα. Έρχεται και ένας τρίτος και λέει, πες και εσύ, κλείνε και εσύ το ρήμα. Λέει, εγώ πεινάω, εσύ πεινάς, αυτός πεινάει. Εμείς πεινάμε, εσείς πεινάτε, αυτοί πεινάνε. Γιατί το λες έτσι, παιδί μου? Εγώ είμαι γιος του Λάτσι. Εγώ είμαι πλούσιος δηλαδή. Αλλά, πάση περιπτώσει, το νόημα είναι πολλές φορές με αυτούς τους ανθρώπους που συναναστρέφεσαι αποκτάς και έναν ίδιο χαρακτήρα. Και αν κανείς λοιπόν είναι πράος και γαλήνιος, αυτό το διαχέει και γύρω του. Και θα δεις με έναν άνθρωπο πράο, θα κάνεις ήρεμες συζητήσεις. Με έναν άνθρωπο πράο που θα καθίσεις, θα γαληνέψεις κι εσύ, η ψυχή σου θα γαληνέψει. Έτσι λοιπόν, μία εκδοχή, μία ερμηνεία είναι ο πράος ότι είναι ήρεμος και γαλήνιος. Μια άλλη ερμηνεία είναι ότι αυτός που είναι πράος δείχνει ανοχή στις κακίες των άλλων. Τους ανέχεται δηλαδή, χωρίς να αντιδράσει. Ή επιοίκεια. Δηλαδή, ο άνθρωπος ο πράος είναι και επιοίκης, με την έννοια ότι δεν είναι αυστηρός. Δηλαδή, θα σου κάνει κάτι και αυτός το δέχεται με επιοίκεια και σου συμπεριφέρεται με επιοίκεια. Αλλά και όπως είπαμε και στην αρχή, με ανοχή. Δηλαδή, το δέχεται τον άλλον όπως είναι. Αυτός είναι ο πράος άνθρωπος. Ποια άλλη ερμηνεία μπορούμε να έχουμε? Έχουμε την λεγόμενη αοργησία. Ο πράος είναι αυτός που δεν οργίζεται. Αυτή είναι κυρίως η ερμηνεία που εμείς ξέρουμε. Ο πράος είναι αυτός που δεν οργίζεται. Έχει αοργησία και μακροθυμία. Δηλαδή του κάνεις και αυτός δεν αντιδράει. Του κάνεις και αυτός δεν θυμώνει. Και μένει ατάραχος, μένει πράος. Να θυμηθούμε από την Παλαιά Διαθήκη, έτσι, είναι μια ιστορία με τον Ιακώβ. Ο Ιακώβ, ο πατριάρχης Ιακώβ. Έτσι. Αυτός στην αρχή πήγε σε ένα μέρος και άρχισε να ανοίγει ένα φρέαρ, ένα πηγάδι και βρήκε νερό. Οι άλλοι γειτονικοί πληθυσμοί εκεί πέρα, που ήταν πιο πολλοί και πιο ισχυροί, του είπαν, τι σκάβεις εκεί, δικό μας είναι το μέρος και το πηγάδι που έσκαψες είναι δικό μας. Πάει παραπέρα. Πάλι με την βοήθεια του Θεού, λέει, θα σκάψω εδώ. Σκάβει και εκεί, βρίσκει και εκεί νερό. Που όλοι οι άλλοι δεν είχαν νερά. Σκάβει και δεύτερο φρεάτιο και εκεί πάνε λοιπόν οι άλλοι και είπανε, όχι, και αυτό είναι δικό μας, λέει, εδώ πέρα το μέρος είναι δικό μας. Του παίρνουν και αυτό το πηγάδι. Και τρίτο πηγάδι ανοίγει, πάλι του το παίρνουν. Και στο τέταρτο πηγάδι δεν τον ενόχλησαν πλέον και εκεί λοιπόν βρήκε την ηρεμία και τη γαλήνη, αλλά δεν αντέδρασε. Δεν αντέδρασε. Έδειξε πραότητα, αοργησία, μακροθυμία, που πολλοί από εμάς από το πρώτο ήδη φρέαρ θα είχαμε κάνει σαματά μεγάλο, έτσι. Λοιπόν, δεν διεκδίκησε δηλαδή το δίκαιο του, αλλά πήγε παραπέρα. Και είναι αυτό που λέμε, δίνουμε τόπο στην οργή. Αοργησία, μνησικακία. Σας τα λέω αυτά, βλέπετε, πόσο μας βοηθάνε αυτά να καταλάβουμε πώς πρέπει να συμπεριφερόμαστε. Δεν σημαίνει ότι επειδή τα λέω εγώ, ότι τα εφαρμόζω και όλας, ότι είμαι εγώ ως με ένα παράδειγμα για να το αποδείξω, αλλά όλοι μας οφείλουμε να τα γνωρίζουμε αυτά και να κάνουμε μια προσπάθεια
να τα εφαρμόζουμε στη ζωή μας. Μπορεί να φαίνονται δύσκολα, αλλά εφόσον κάποιοι τα εφάρμοσαν, πάει να πει ότι όλοι μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Έτσι. Άλλη ερμηνεία. Συγχωρητικότητα και άμνηση κακία. Συγχωρητικότητα. Δηλαδή, ο άλλος μου κάνει κάτι και εγώ είμαι πράος. Δηλαδή, τον συγχωρώ. Δεν τον συγχωρώ μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Τον συγχωρώ ήδη εκείνη την ώρα. Αυτή η πραότητα είναι που αυτή την πραότητα μας τη διδάσκει ο Χριστός επάνω στο Σταυρό. Που λέει, προτού ακόμη οι άλλοι να καταλάβουν ότι έχουν κάνει λάθος ή ότι έχουν σταυρώσει το Θεό, και λέει ο Χριστός, Πάτερ, άφησε αυτής, ουγαρίδας τι ποιος. Δεν ξέρουν τι κάνουν. Βρίσκει και δικαιολογία. Αυτό θα πει συγχωρητικότητα, δηλαδή η πραότητα η οποία εκφράζεται με μια συγχωρητικότητα ή μια άμνηση κακία. Δεν κρατάει κακία. Βλέπετε, ο πράος δεν θέλει να ανταποδώσει το κακό. Ο πράος το δέχεται. Είναι δηλαδή σαν ένα σφουγγάρι το οποίο το πατάς και αυτό ξαναπεστρέφει στη θέση του χωρίς να πάθει τίποτα. Έτσι είναι ο πράος, ο οποίος δέχεται ότι δέχεται χωρίς να νιώσει ότι έπαθε κάτι. Αυτό είναι στην αρχή. Έτσι. Αυτή είναι η πραότητα. Και μια άλλη ερμηνεία είναι η λεγόμενη ακακία. Δεν έχω κακία μέσα μου. Δεν κρατάω κακία, αλλά δεν κάνω και κακό. Αυτά όλα συμπεριλαμβάνονται μέσα στον όρο πράος και πραότητα. Τι σημαντικό πράγμα είναι να έχουμε αυτήν τη λεγόμενη πραότητα. Για αυτή την πραότητα μας έχουν μιλήσει σχεδόν όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας και οι Άγιοι. Ένα πολύ ωραίο βιβλίο, από το οποίο πολλές φορές αντλούμε έτσι θέματα και βρίσκουμε κάτι να πούμε, είναι το βιβλίο της κλίμακας του Ιωάννη, του Συναΐτη. Ο Άγιος Ιωάννης ο Συναΐτης στην κλίμακά του έχει ένα ολόκληρο λόγο που αναφέρεται στην πραότητα, περί πραότητος και απλότητος. Για να δούμε λίγο τι μας λέει και κομμάτι-κομμάτι να το συζητήσουμε. Λέει ο Άγιος Ιωάννης, η πραότητα είναι μια αμετακίνητη κατάσταση του νου. Είναι δηλαδή μια κατάσταση σταθερή. Η πραότητα δεν είναι κάτι το οποίο το έχεις και δεν το έχεις. Είναι κάτι το οποίο το έχεις από την αρχή σταθερά και δεν αλλάζει. Είναι λοιπόν μια αμετακίνητη κατάσταση του νου που παραμένει η ίδια και στις τιμές και στις περιφρονήσεις. Αυτό που είπαμε πριν με τον Χριστό, ο οποίος τη μία μέρα χαίρε ο βασιλεύς του Ισραήλ, ως ανάεν της υψίστης, και απ' την άλλη άρον σταυρός είναι αυτό. Ατάραχος, απαθής, πράος. Άρα λοιπόν η πραότητα παραμένει σταθερή είτε στις τιμές είτε στις περιφρονήσεις. Πραότης σημαίνει το να προσεύχεσαι ειλικρινώς για τον πλησίον σου, χωρίς να ενοχλείσαι καθόλου από τις ταραχές που σου προξενεί. Δηλαδή, να προσεύχεσαι για έναν άνθρωπο που σε αγαπάει και να προσεύχεσαι και για έναν άνθρωπο που σε μισεί, το ίδιο. Αυτό είναι πραότητα. Να μην τους ξεχωρίζεις μέσα στην προσευχή σου. Πραότητα σημαίνει λοιπόν ότι τους δέχομαι όλους. Άρα λοιπόν μέσα στην πραότητα υπάρχει και η τέλεια αγάπη. Η πραότης είναι βράχος πάνω από την αφρισμένη θάλασσα που εντελώς ακλόνητος διαλύει όλα τα κύματα τα οποία τον χτυπούν. Δηλαδή φανταστείτε μια θάλασσα αφρισμένη, τρικυμιασμένη, θαλασσοταραχή μεγάλη, να στέκεται ένας βράχος μέσα εκεί και να μένει σταθερός, να μην μετακινείται. Αυτό είναι η πραότητα. Όποιος έχει την πραότητα μοιάζει με το βράχο, ο οποίος δεν μετακινείται, δεν παθαίνει τίποτα. Έτσι ήταν ο Χριστός, αμετακίνητος. Έτσι να το φανταστείτε, ότι γύρω του υπήρχαν τρικυμίες και εκείνος έμενε σταθερός. Και οι Άγιοι που τον έχουν ως πρότυπο και τον αντιγράφουν, ακριβώς το ίδιο είναι. Σαν βράχοι μέσα στην τρικυμισμένη θάλασσα. Λέει ακόμη, η πραότης είναι το στήριγμα της υπομονής. Πρώτον, δηλαδή, όποιος έχει πραότητα
έχει και υπομονή. Μπορεί δηλαδή επάνω στην πραότητα να βασιστεί και να πατήσει η υπομονή. Αν κανείς είναι πράος, κάνει υπομονή. Ο άλλος ό,τι και να το κάνει, κάνει υπομονή. Επίσης λέει δεύτερον, η πραότητα λέει είναι η μητέρα της αγάπης. Αυτό που είπαμε και πριν. Πίσω δηλαδή από την πραότητα κρύβεται τελικά ότι ο άνθρωπος αυτός έχει αγάπη. Τρίτον, η πραότητα είναι η προϋπόθεση της διάκρισης. Τι είναι η διάκριση? Η διάκριση είναι να ξέρουμε σε κάθε περίσταση τι πρέπει να κάνουμε. Να μας φωτίσει ο Θεός να ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να πούμε σε κάθε είδους περίσταση. Είναι λοιπόν η πραότητα εκείνη η οποία είναι, λέει, προϋπόθεση για να έχεις, λέει, την διάκριση. Αν δεν έχεις πραότητα, δεν μπορείς να έχεις διάκριση. Γιατί το λέει αυτό? Διότι λέει, όπως γράφει η Γραφή, διδάξει Κύριος πραής οδούς αυτού. Είναι στους ψαλμούς. Το ακούμε πολλές φορές και σε κάποιες ακολουθίες που διαβάζουμε εδώ στην Εκκλησία. Διδάξει, λέει, Κύριος πραής οδούς αυτού. Στους πραείς θα φανερώσει τι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος. Ποια οδό πρέπει να πορευτεί. Άρα λοιπόν πάνω στην πραότητα εδράζει η διάκριση. Τέταρτον, η πραότητα είναι πρόξενος της αφέσεως των αμαρτιών. Και από τις δύο πλευρές. Δηλαδή, εάν μου κάνουν εμένα κακό και εγώ είμαι πράος, δίνω άφεση αμαρτιών στον άνθρωπο αυτόν που μου έχει κάνει κακό. Αλλά εφόσον εγώ συγχωρώ τον άλλον, έχοντας την πραότητα, θα με συγχωρήσει και ο Θεός. Γιατί τι λέει? Πάτερ άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Εάν λοιπόν συγχωρούμε εμείς τις αμαρτίες μας, έχουμε τη βεβαιότητα, τη σιγουριά, την πίστη ότι ο Θεός θα συγχωρήσει και εμάς. Είναι λοιπόν μια προϋπόθεση. Άρα η πραότητα είναι, λέει, πρόξενος της αφέσεως των αμαρτιών. Πέμπτον, πραότητα είναι το θάρρος της προσευχής. Δηλαδή, όποιος είναι πράος στέκεται διαφορετικά στην προσευχή. Έχει δηλαδή ελαφριά τη θέση του. Δεν τον εμποδίζει κάτι, δεν τον πνίγει κάτι. Φανταστείτε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σκληρός, είναι μνησίκακος, δεν συγχωρεί, είναι επιθετικός. Πώς μπορεί να σταθεί ενώπιον του Θεού και να βγάλει μια γνήσια προσευχή? Ο άνθρωπος ο πράος δεν τον βαρύνει τίποτα. Ο πράος λοιπόν έχει θάρρος στην προσευχή γιατί δεν τον πνίγει τίποτα. Είναι ελεύθερος από κάθε τι που θα μπορούσε να τον κάνει να ντραπεί ενώπιον του Θεού. Και έχει λοιπόν ένα θάρρος και μια παρησία. Και έκτον, η πραότητα είναι, λέει, η περιοχή του Αγίου Πνεύματος. Δηλαδή όποιος είναι πράος ελκύει το Άγιο Πνεύμα σε αυτόν. Γίνεται δοχείο του Αγίου Πνεύματος. Να πούμε τώρα για τον Άγιο Νεκτάριο. Σε λίγες μέρες θα το γιορτάσουμε. Πόσο πραότητα είχε αυτός ο Άγιος. Πόση πραότητα. Έγινε δοχείο του Αγίου Πνεύματος. Σε λίγο θα διαβάσουμε και κάτι από τον Άγιο Νεκτάριο, ο οποίος όχι μόνο ήταν, ας πούμε, δοχείο του Αγίου Πνεύματος στα έργα του, αλλά και στα λόγια του, τα οποία έχουν γίνει βιβλία, τα οποία ο ίδιος συνέγραψε και τα οποία είναι για μας θησαυρός. Γιατί μέσα σε αυτά τα λόγια κρύβεται το ίδιο το Άγιο Πνεύμα. Άρα λοιπόν η πραότητα είναι και η περιοχή εκείνη του Αγίου Πνεύματος, διότι λέγει Κύριος, επί τι να επιβλέψω, αλλή επί των πράων και ησύχιων. Αυτό είναι στον προφήτη Ισαΐα, έτσι είναι γραμμένο. Σε ποιον θα δω, λέει ο Κύριος, ποιον θα κοιτάξω, με ποιον θα ασχοληθώ παρά με τον πράο και τον ησύχιο, τον ήσυχο άνθρωπο. Μας λέει ακόμη ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Στις καρδιές των πράων θα αναπαύεται ο Κύριος,
ενώ η ταραχώδης ψυχή είναι καθέδρα του διαβόλου. Εδώ λοιπόν μας λέει κατά αντιστοιχεία αυτός που έχει την πραότητα και αυτός που δεν την έχει. Όποιος είναι, λέει, πράος, σε αυτόν αναπαύεται ο Κύριος. Όποιος δεν είναι πράος, αλλά είναι ταραχώδης, είναι, λέει, καθέδρα του διαβόλου. Αυτός που είναι ταραχώδης άνθρωπος, ταράζεται και προκαλεί και ταραχή, κινείται από τον ίδιο το διάβολο. Πω, είναι φρικτό αυτό. Φρικτό. Πόσο λοιπόν θα πρέπει να αγαπήσουμε την πραότητα και να βάλουμε στην άκρη την ταραχή και το ταραχώδη τρόπο ζωής. Λέει ακόμη ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. «Η πραής κληρονομήσουσι την γη». Αυτό που είπαμε σήμερα. Μάλλον, λέει, θα γίνουν κυρίαρχοί της. Μάλλον θα γίνουν, λέει, και κυρίαρχοί της. Ενώ οι οργίλοι και θυμώδεις άνδρες θα εξοριστούν από τη γη τους. Αυτοί που έχουν το αντίθετο από την πραότητα, δηλαδή είναι άνθρωποι της οργής, θυμώνων, οργίζονται και είναι, λέει, θυμώδεις άνδρες, θα εξοριστούν από τη γη. Ποια είναι η γη, θα το δούμε μετά, στο τέλος. Η πραεία ψυχή μας, λέει ο Ιωάννης, είναι θρόνος της απλότητας. Δηλαδή όποιος είναι πράος είναι και απλός, έχει μια απλότητα. Έχει μια απλότητα στον τρόπο σκέψης, έχει μια απλότητα στον τρόπο έκφρασης, έχει μια απλότητα στον τρόπο ζωής ο πράος άνθρωπος. Δεν ζητάει δηλαδή τα πολλά, δεν ζητάει τα εξεζητημένα. Ζει και συμπεριφέρεται με απλότητα. Βλέπετε πόσα πράγματα κρύβονται μέσα σε μία λέξη, σε ένα χάρισμα, σε μια αρετή που είναι η πραότητα. Η πραεία ψυχή λοιπόν είναι ο θρόνος της απλότητος και ο νους του οργίλου δημιουργός της πονηρίας. Αυτός που είναι οργίλος και οργίζεται είναι, λέει, ο δημιουργός της πονηρίας. Παράγει πονηρά πράγματα. Αυτά λοιπόν μας λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Όμως όπως σας είχα πει και πριν, ο Άγιος Νεκτάριος είναι ένα παράδειγμα τέτοιας πραότητας και ο ίδιος έχει γράψει ένα υπέροχο βιβλίο που λέγεται «Το γνώθις αυτόν». Και μέσα σε αυτό το βιβλίο αναλύει τον άνθρωπο τι μπορεί να είναι. Είτε έχει αρετή, είτε έχει πάθη. Είτε έχει αρετές, είτε έχει πάθη. Και λέει λοιπόν περί πραότητος. Ένα κομμάτι, δηλαδή μια παράγραφος που αναφέρεται αποκλειστικά και μόνο στην πραότητα. Τι μας λέει ο Άγιος Νεκτάριος? Η πραότητα είναι η ηρεμία ψυχής αγαθής. Δηλαδή η ψυχή, η αγαθή, εκφράζεται με την πραότητα. Η αγαθή, η καλή ψυχή, ο καλόψυχος άνθρωπος, εκφράζεται με την πραότητα. Που αγαπάει τον Θεό και τον πλησίον της. Άρα λοιπόν ο άνθρωπος ο πράος, ο άνθρωπος ο οποίος είναι ψυχή αγαθή και τα λοιπά, έχει ηρεμία ψυχής, αγαπάει τον Θεό, αγαπάει και τον πλησίον. Η πραότητα είναι θαυμαστή αρετή που ευχαριστεί αυτούς που θεωρούν την εικόνα της. Όποιος δηλαδή συναναστρέφεται με έναν πράο, του αρέσει αυτό που βλέπει. Ο σόφρονο άνθρωπος, έτσι. Γιατί φυσικά υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι κάποιον θα τον κοροϊδέψουν που είναι πράος, θα τον θεωρούν ότι είναι αδύναμος. Όπως έγινε και με τον Χριστό, ο οποίος ήταν πάνω στο σταυρό και άλλοι τον κοροϊδεύανε. Εσύ είσαι που έκανες καλά τον ένα και τον άλλο, κατέβα από το σταυρό. Και ο ίδιος έδειχνε μια πραότητα απέναντι σε αυτά. Οι άλλοι τον κοροϊδεύαν. Υπάρχουν λοιπόν και αυτοί που κοροϊδεύουν. Αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι, αυτοί που βλέπουν έναν πράο άνθρωπο, τον χαίρονται. Και χαίρονται να βλέπουν έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μια πραότητα. Και τον από μέσα τους τον θαυμάζουν. Η ημερότητα του χαρακτήρα της πραότητας, απλωμένη σε όλο το ήθος της, τη στολίζει με χάρη σαν καλονή που προκαλεί ευχαρίστηση σε όσους την ατενίζουν. Αυτό που είπαμε. Η πραότητα είναι πλούτος ανεκτήμητος, όνομα θεϊκό, ουράνιο χάρισμα, κλίμακα που ανεβάζει τον άνθρωπο στον ουρανό. Είναι ένα θεϊκό χάρισμα, είναι θεϊκό χαρακτηριστικό.
Τι είχε πει ο Χριστός? Μάθετε απ' εμού ότι πράος είμαι και ταπεινός στην καρδία. Μάθετε από μένα ότι είμαι πράος. Δηλαδή τι θα πει μάθετε από μένα? Να μάθουμε απλά ότι είναι πράος? Όχι. Διδαχτείτε από μένα και κάντε αυτό που κάνω κι εγώ. Αντιγράψτε με. Πάρτε παράδειγμα από μένα. Να γίνω ένα παράδειγμα προς μίμηση. Μιμηθείτε με. Μάθετε από μένα λοιπόν ότι εγώ είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία. Άρα λοιπόν είναι ένα θεϊκό χάρισμα η πραότητα. Η πραότητα καθιστά τον άνθρωπο εικόνα του πράου Ιησού. Αυτό που είπαμε. Ο οποίος θερμαίνει την καρδιά του. Όποιος λοιπόν έχει πραότητα, έρχεται ο ίδιος ο Χριστός και κατοικεί μες στην καρδιά του και του θερμαίνει την καρδιά. Και του λέει προχώρα, είμαι μαζί σου, μη φοβάσαι, δεν είσαι μόνος σου. Η πραότητα συνοδεύεται από την ταπεινοφροσύνη και δεν θα μπορούσε να είναι και αλλιώς, έτσι. Ένας άνθρωπος ο οποίος ανέχεται και είναι ήρεμος και δεν οργίζεται και δεν συμπεριφέρεται άσχημα, δεν ανταποδίδει το κακό, δεν μπορεί παρά να είναι ταπεινός. Άρα λοιπόν αυτός ο οποίος έχει πραότητα δείχνει στην πραγματικότητα ότι έχει ταπείνωση. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι η βάση του ανθρώπου που θέλει να είναι σωσμένος και να είναι κοντά στο Θεό είναι η ταπείνωση. Όλα επάνω στην ταπείνωση εδράζονται. Όλα. Αλλά σε αυτή την περίπτωση ουσιαστικά πραότητα και ταπείνωση ταυτίζονται. Είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα. Λέει ακόμα ο Άγιος Νεκτάριος, ο πράος είναι ευμενής και φιλικός προς όλους και φέρεται με επιοίκεια σε αυτούς που αμαρτάνουν. Ένας άνθρωπος δηλαδή που βλέπει τον άλλον, ένας πράος άνθρωπος που βλέπει τον άλλον να αμαρτάνει, δεν το καταδικάζει. Είναι επιοικής και ουσιαστικά προσπαθεί να το καταλάβει και προσπαθεί να του βρει και δικαιολογία. Τι είπε ο Χριστός, το ξαναλέμε. Πάτε ράφες αυτής, γαρίδας ή τυπιούς, δεν ξέρουν τι κάνουν. Βρήκε και δικαιολογία. Για ποιους? Για αυτούς που τον σταύρωναν. Που δεν υπήρχε μεγαλύτερο έγκλημα στην ιστορία του ανθρώπου. Και όμως ο Χριστός έχει τη δύναμη να είναι πράος αυτή τη στιγμή και να βγάζει αυτή την προσευχή για τους σταυρωτές του, που έκαναν το χειρότερο έγκλημα όλων των αιώνων. Άρα λοιπόν, ο πράος, όπως είπαμε, είναι ευμενής και φιλικός προς όλους και φέρεται με επιοίκεια σε αυτούς που αμαρτάνουν. Ο πράος δεν κοροϊδεύει. Όποιος είναι πράος δεν κοροϊδεύει. Δεν μπορεί να κοροϊδέψει. Δεν βρίζει. Ούτε βλασφημάει. Αλλά με αγάπη επανορθώνει αυτούς που έφτεξαν. Προσπαθεί δηλαδή με πράο τρόπο, με πραότητα, να τον διορθώσει τον άλλο. Τι έκανε ο Χριστός όταν τον εράπησαν? Τον έβρισε? Τον καταράστηκε? Δεν θα μπορούσε να πει στην κόλαση να πας. Πώς θα λέγαμε εμείς καμιά φορά σήμερα, στην κόλαση να πας ρε. Μου κάνεις αυτό? Από το Θεό να το βρεις ρε. Δεν τα λέμε. Λοιπόν, ο Χριστός τι του λέει? Του μιλάει, προσέξτε, ενώ σε άλλες περιπτώσεις πιο πριν τον ραπίζανε, τον φτύνανε, τον χτυπούσανε, τον κοροϊδεύανε, του λέγανε, και ο Χριστός αισιόπα. Δεν έλεγε τίποτα. Σε αυτή την περίπτωση όμως που τον ράπησε ο υπηρέτης, του λέει ο Χριστός, εάν λέει εμίλησα κακός, μαρτύρη περί του κακού. Εάν δε καλός, τι με δέρεις? Γιατί τα είπε αυτά ο Χριστός? Για να τον βοηθήσει να συνετιστεί και να καταλάβει τι έκανε, να τον διορθώσει. Να λοιπόν ο πράος δεν οργίζεται, όπως λέει ο Άγιος Νεκτάριος, αλλά προσπαθεί να τον βοηθήσει, τον άλλο του πει δύο κουβέντες, να τον βοηθήσει να αλλάξει και να καταλάβει το λάθος που έκανε. Αυτό έκανε ο Χριστός. Βλέπετε πόσο μεγάλο παράδειγμα είναι ανά τους αιώνας ο ίδιος ο Χριστός. Όχι με τα λόγια μόνο, με τα έργα. Ούτε μάχεται λοιπόν ο πράος, λέει ο Άγιος Νεκτάριος, ούτε φιλονική, αλλά συζητάει ήρεμα με όλους. Άρα λοιπόν δεν μαλώνει, δεν δημιουργεί φασαρίες, δεν λέει έλα εδώ, κάτσε να μιλήσουμε, να σου πω τα αυτά. Δεν προσπαθεί λοιπόν
να επιβληθεί, δεν μάχεται, δεν λογομαχεί, δεν προσπαθεί να βρει, ας πούμε, κάτι που να είναι ανώτερο από αυτό που λέει ο άλλος, αλλά τι κάνει? Ήρεμα, λέει, συζητά με όλους. Ο λόγος που κυλάει γλυκός, ο λόγος του κυλάει γλυκός από το στόμα του. Είναι λοιπόν γλυκής και στο λόγο. Αυτό που είπαμε, η ηρεμία, η γλυκύτητα, όλα φανερώνουν τον πράο άνθρωπο. Ο πράος είναι διδακτικός και ανεξίκακος. Δηλαδή διδάσκει με τον τρόπο του, διδάσκει με το παράδειγμά του, διδάσκει με τη συμπεριφορά και με τα λόγια του, αλλά λέει και είναι και ανεξίκακος, δεν κρατάει κακία. Νουθετώντας με πραότητα αυτούς που του αντιτίθενται. Βλέπετε, καμιά φορά όταν, ας πούμε, τραβάει το σκοινί ο ένας, τραβάει το σκοινί και ο άλλος, δεν βγαίνει άκρη. Ή θα σπάσει το σκοινί ή θα τραβήξει ο ένας τον άλλο, το ρίξει κάτω. Αυτός λοιπόν ο οποίος χαλαρώνει, βρίσκει τη δυνατότητα να έρθει με τον άλλον και να του πει και να τον ακούσει. Ο πράος λοιπόν δεν τραβάει το σκοινί, αλλά χαλαρώνει και βοηθάει με αυτόν τον τρόπο να διδαχτεί ο άλλος, νουθετώντας λοιπόν με πραότητα αυτούς που του αντιτίθενται. Ως πνευματικός άνθρωπος, ο πράος καταρτίζει με πνεύμα πραότητος αυτόν που έπεσε σε κάποιο παράπτωμα. Είπαμε πριν ότι δεν τον βρίζει, δεν τον κοροϊδεύει, αλλά αντίθετα προσπαθεί να τον νουθετήσει και να τον βοηθήσει να καταλάβει το λάθος του. Στον ταπεινό και πράο θα επιβλέψει ο Κύριος. Θα τον καθοδηγήσει στις αποφάσεις του, θα τον διδάξει στον τρόπο της ζωής του. Αυτό που είπαμε πριν, ότι ο Θεός ευαρεστείται στους ανθρώπους που είναι πράοι άνθρωποι και τους βοηθάει να αποκτήσουν τη διάκριση. Οι πράεις θα κληρονομήσουν τη γη και θα καταφυτεύσουν αυτήν επιπλήθη ειρήνης. Οι πράοι λοιπόν είναι αυτοί οι οποίοι θα κατακτήσουν τη γη. Θα το δούμε μετά τι ακριβώς εννοούμε. Ο πράος με πολύ ταπεινοφροσύνη, πραότητα και μακροθυμία ανέχεται με αγάπη τον αδελφό του. Σαν εκλεκτός και αγαπημένος του Θεού, έχοντας καρδιά ευσπλαχνίας, ντυμένος με χριστότητα και ταπεινοφροσύνη, φέρεται προς όλους με πνεύμα πραότητος. Μακάριος αυτός που κατέκτησε την αρετή της πραότητας, γιατί φέρει την εικόνα του Χριστού, του οποίου έγινε αληθινός μαθητής. Βλέπετε, φέρει λοιπόν την εικόνα του Χριστού, αυτός ο οποίος είναι πράος. Μοιάζει με τον Χριστό. Γίνεται Χριστός. Αυτός ο οποίος έχει την πραότητα. Αυτά μας λέει ο Άγιος Νεκτάριος στο βιβλίο «Γνώθησε Αυτόν». Όμως, υπάρχει και κάλπικη πραότητα. Υπάρχει και κάλπικη πραότητα. Ποια είναι αυτή η κάλπικη πραότητα? Θα γυρίσουμε πάλι πίσω στην κλίμακα που έγραψε ο Άγιος Ιωάννης ο Συναήτης και μας λέει κάτι άλλο. Προσέξτε λίγο εδώ. Λέει, είδα έναν δαίμονα που ελείπησε και δίωξε τον αδελφό του. Δηλαδή έναν άλλον δαίμονα. Οι δαίμονες ξέρουμε πολύ καλά ότι συνεργάζονται. Εδώ λέει όμως ο Άγιος Ιωάννης ο Συναήτης ότι είδα έναν δαίμονα να διώχνει έναν άλλον δαίμονα. Ενώ δηλαδή ένας μοναχός ήταν οργισμένος, έφτασαν κοσμικοί επισκέπτες. Οπότε μετεπολύθη, λέει ο άθλιος, από την οργή στην καινοδοξία. Δηλαδή εμφανίστηκε ως πράος στα μάτια των επισκεπτών. Δεν μπορούσε βεβαίως να δουλεύει συγχρόνως και στα δύο πάθη, και στην οργή και στην καινοδοξία. Και έτσι επέλεξε την καινοδοξία. Δηλαδή, λέει τώρα ένα παράδειγμα ο Άγιος Ιωάννης. Είναι, λέει, ένας μοναχός ο οποίος θυμώνει με κάποιον άλλον μοναχό που είναι μπροστά του. Να, όμως εμφανίζεται μια παρέα από μοναχούς, από επισκέπτες, από κοσμικούς. Και τι να κάνει τώρα? Δείχνει ότι είναι πράος, για να μην εκτεθεί στα μάτια των άλλων. Και κάνει λοιπόν μια υποκριτική πραότητα. Δείχνει μια υποκριτική πραότητα. Από μέσα του βράζει. Και αυτό λοιπόν πολλές φορές μπορεί να συμβεί. Επίσης μπορεί να συμβεί κάτι άλλο.
μπορεί κάποιος να κάθεται και να ακούει τις βρισιές ενός άλλου και να μην μιλάει. Αλλά να είναι έτοιμος να σκάσει από μέσα του. Και ίσως να χρειαστεί ένα τσικ για να ξεσπάσει και να αρχίσει και ο ίδιος να βρίζει και να φωνάζει. Λοιπόν, και αυτή η πραότητα δεν είναι η σωστή πραότητα. Είναι μια, ας το πούμε, επίπλαστη πραότητα. Βέβαια, πολλές φορές για να αποκτήσουμε την πραότητα θα πρέπει να φτάσουμε έστω και σε αυτό το σημείο, να μην αντιδράμε και ας είμαστε από μέσα ταραγμένοι. Μέχρι όμως να καταλήξουμε και να γίνουμε πραγματικά πραείς άνθρωποι και να νιώθουμε αυτή την ηρεμία και την απάθεια και την αταραξία που έχει ο πραγματικά πράος. Άρα λοιπόν υπάρχει και αυτή η πραότητα η οποία είναι επίπλαστη. Και υπάρχει και μια ιστορία από τον Άγιο Παΐσιο, ο οποίος έκανε για ένα διάστημα, νομίζω 2 χρόνια, ήταν στο όρο Σινά, εκεί στην Αγία Εκατερίνη. Ήταν μοναχός και εκεί λοιπόν λέει υπήρχε ένας λαϊκός ονόματι Στρατής, ο οποίος ήταν αχθοφόρος, δηλαδή βοηθούσε, έπαιρνε τα μπαγκάζια, ας πούμε, των ανθρώπων που πήγαιναν εκεί προσκυνητές και τα μετέφερε μέχρι το μοναστήρι. Και όλοι τον ξέραν ο Στρατής. Και τον φωνάζανε, Στρατή, έλα να κάνεις αυτό. Και έλεγε αυτός, μη με φωνάζετε Στρατή, να με λέτε αμαρτωλέ Στρατή. Η ταπείνωση δηλαδή που είχε, και έλεγαν οι άλλοι, πω τι ταπεινός που είναι και θέλει να τον φωνάζουμε αμαρτωλέ Στρατή. Αυτός, λέει, ο αμαρτωλός ο Στρατής, μια μέρα, λέει, στο μοναστήρι, αποκοιμήθηκε. Και είχαν ήδη προχωρήσει στις ακολουθίες και μπήκαν στη Θεία Λειτουργία. Και παραξενεύτηκαν οι μοναχοί εκεί. Και ήρθε κάποιος λαϊκός, τέλος πάντων, και του χτυπάει την πόρτα. Στρατή, σε πήρε ο ύπνος. Σήκω, λέει, γιατί μπήκαμε στη λειτουργία. Και εκείνος θύχτηκε αμέσως και θύμωσε, άνοιξε την πόρτα και εκείνοι τότε στα μοναστήρια είχαν μεγάλα κλειδιά, τέτοια, ήταν τεράστια τα κλειδιά, μεγάλα, και με εκείνο το κλειδί κυνηγούσε, λέει, τον άνθρωπο αυτό που είχε έρθει για να τον ξυπνήσει, για να του πει, ποιος είσαι εσύ που θα με πεις εμένα τι πρέπει να κάνω. Και τον κυνηγούσε με το κλειδί. Ποιος ο αμαρτωλός ο Στρατής. Είναι αυτά τα επίπλαστα, έτσι, τα ταπεινόσχημα που καμιά φορά μέσα στην Εκκλησία τα συναντάμε πολύ τακτικά. Πολλοί δηλαδή μέσα στην Εκκλησία, επειδή ακριβώς είναι ο χώρος όπου θα πρέπει κανονικά να είμαστε άνθρωποι καλοί, ταπεινοί, πράοι, έτσι. Φαινόμαστε τέτοιοι, αλλά δεν είμαστε τέτοιοι. Και έχουμε μια υποκρισία. Μάσκες δεν μπήκαν μόνο τώρα στην κρίση του κορονοϊού μέσα στην Εκκλησία. Πάντοτε υπήρχαν οι μάσκες. Οι μάσκες αυτές που άλλο πρόσωπο δείχνουν από αυτό που πραγματικά είμαστε. Λοιπόν, πολύ προσοχή. Η πραότητα μπορεί να φαίνεται, μπορεί και να μην φαίνεται. Αλλά η γνήσια πραότητα όντως φαίνεται. Και αυτός ο οποίος δεν έχει πραγματική πραότητα, αλλά υποκρίνεται ότι είναι πράος, αργά ή γρήγορα θα φανερωθεί. Λοιπόν, επίσης έχουμε ένα φαινόμενο το εξής. Καμιά φορά βλέπουμε ότι το σωστό ποιο είναι, να δείχνουμε πραότητα όταν αδικούμαστε. Όταν δηλαδή μας αδικούν εμάς, να δείχνουμε πραότητα. Ενώ αντίθετα, όταν αδικούν κάποιον αδελφό μας, τότε δεν χρειάζεται πραότητα, δεν χρειάζεται να μην μιλάμε, να είμαστε απαθείς και ατάραχοι, όχι. Εκεί και θα οργιστούμε και θα θυμώσουμε στα επιτρεπτά όρια και θα δείξουμε ανδρεία και θα μιλήσουμε και θα στηρίξουμε το δίκαιο. Τι κάνουμε όμως καμιά φορά που είναι λάθος? Όταν χτυπάει κάποιος και αδικεί το εγώ, εκεί λοιπόν αντιδράμε και μιλάμε. Και δείχνουμε πραότητα όταν αδικεί το άλλος. Και δεν μιλάμε καθόλου. Αυτά φυσικά δεν έχουν καμία σχέση με την πραότητα, έτσι. Η δεύτερη περίπτωση είναι ουσιαστικά δείχνουμε
εγωισμό, υπερηφάνεια, είμαστε οργίλοι και εμπαθείς όταν, ας πούμε, θίγεται το εγώ μας και αντιδράμε, και αντίθετα όταν αδικείται ο αδελφός μας, δείχνουμε δειλία και ανανδρεία. Έτσι λοιπόν, ο πραγματικά πράος, όταν θίγεται το εγώ του, δεν αντιδράει. Αλλά όταν θίγεται το δίκαιο του άλλου, εκεί θα μιλήσει. Δεν θα κλείσει το στόμα του. Δεν θα κλείσει τα μάτια του. Δεν θα σηκωθεί να φύγει. Και να έρθουμε τώρα στο δεύτερο σκέλος, αυτό που είπαμε δηλαδή από τον μακαρισμό. Λέει, μακάρι οι πράης, ότι αυτοί κληρονομήσουσι την γην. Τι εννοεί εδώ ο Χριστός? Ότι αυτοί θα κληρονομήσουν την γην. Ποια είναι αυτή η γη που θα κληρονομήσουν οι πράης? Υπάρχουν δύο ερμηνείες. Η πρώτη είναι ότι η γη αυτή είναι η λεγόμενη γη της επαγγελίας. Δηλαδή χρησιμοποιείται πολλές φορές ο όρος θα κληρονομήσουν τη γη, όπως ακριβώς οι Εβραίοι που βγήκανε από την Αίγυπτο και ταλαιπωρήθηκαν για 40 χρόνια στην έρημο του Σινά, με σκοπό να μπουν πού? Στη γη Χαναάν, στη γη της επαγγελίας. Αυτή λοιπόν η γη της επαγγελίας συμβολικά είναι ο δικός μας ο στόχος, το δικό μας το τέρμα, ο δικός μας ο προορισμός, που είναι ποιος? Η Βασιλεία του Θεού, η Βασιλεία των ουρανών. Άρα λοιπόν, μακάρι οι πράης, ότι αυτοί θα μπουν στη Βασιλεία του Θεού, ουσιαστικά είναι σαν να μας λέει. Η γη της επαγγελίας, που για μας είναι ο ουρανός. Αλλά και μια δεύτερη ερμηνεία είναι να πάρουμε τη λέξη κυριολεκτικά. Αυτοί οι οποίοι θα κατακτήσουν τη γη. Ποιοι ήταν αυτοί που κατέκτησαν τη γη? Ποιοι? Λίγο πιο μετά και οι Απόστολοι. Ποιοι Άγιοι? Οι μάρτυρες. Οι μάρτυρες. Οι μάρτυρες δεν έδειξαν πραότητα. Οι μάρτυρες όταν τους πιάνανε και όταν τους καίγανε και όταν τους κομματιάζανε, τι κάνανε? Βρίζανε? Καταριόντουσαν? Στην κόλαση να πάτε? Ο Θεός θα σας κάψει, μου κάνετε εμένα έτσι? Όχι. Πήγαιναν χαμογελαστοί. Πήγαιναν με πραότητα. Και έβλεπαν οι άλλοι που ήταν μαζεμένοι, τους θαύμαζαν και γίνονταν χριστιανοί. Και σκοτωνόταν ένας, θυσιαζόταν ένας και ξεφυτρώναν 1000. Ήταν σαν μια λερναία ύδρα πολλαπλάσια από αυτήν που ξέρουμε από τη μυθολογία, που έκοβε ο Ηρακλής ένα κεφάλι και βγαίναν 2. Εδώ κοβόταν ένας και βγαίναν 1000. Και έτσι λοιπόν οι πράοι κατέκτησαν τη γη, κατέκτησαν την οικουμένη και γίναμε χριστιανοί. Είναι λοιπόν μια ερμηνεία η οποία είναι ουσιαστικά μια προφητεία που είπε ο Χριστός. Μακάρι θα είναι οι πράοι οι οποίοι ό,τι και να τους κάνουν θα μείνουν ατάραχοι και εξαιτίας αυτής της πραότητος θα διδαχτούν οι άλλοι και θα καταλάβουν την ανωτερότητα που έχει αυτή η πίστη και θα γίνουν και άλλοι χριστιανοί. Πού είναι αυτό το πράγμα να το δούμε σήμερα? Να δούμε αυτή την πραότητα στους χριστιανούς. Ξέρετε κάτι? Αυτή την πραότητα την έκλεψε γιατί είδε ποιο είναι το πραγματικό νόημα ο Μαχάτμα Γκάντι όταν έκανε την επανάσταση στην Ινδία, που ήθελε να αποκτήσει την ανεξαρτησία η χώρα του. Και τι έλεγε? Το δόγμα της μη βίας. Τι θα πει? Πώς μεταφράζεται η μη βία? Πραότητα. Πραότητα. Τους έλεγε, ό,τι και να κάνετε δεν θα αντιδράσετε. Πήγαιναν λοιπόν 10-10 μπροστά στους στρατιώτες, τους πάγαν τα κεφάλια, τους παίρνανε σηκωτούς, έρχονταν οι επόμενοι. Ξανά, παμ, τους πάγαν τα κεφάλια, τους παίρνανε από εκεί. Μέχρι που οι ίδιοι οι Άγγλοι δεν άντεξαν πια. Και ο κόσμος όλος δεν μπορούσε να το ανεχτεί αυτό. Όσο και αν εκείνη την εποχή τα μέσα ήταν περιορισμένα για να μάθουν την αλήθεια. Παρ' όλα αυτά δεν άντεξε το σύστημα.
αυτή την πραότητα που έκλεψε ο Μαχάτμα Γκάντι από τον χριστιανισμό και την εφάρμοσε και κέρδισαν την ανεξαρτησία. Να λοιπόν, οι πραείς κληρονομούν την γη. Είναι αυτοί οι οποίοι κατέκτησαν και τη γη των Ινδιών, ας πούμε, που χρησιμοποίησαν αυτή την πραότητα. Άρα λοιπόν, να συνοψίσουμε. Πίσω από την πραότητα κρύβονται πολλά πράγματα. Είναι ίσως μια βασική αρετή που πρέπει να έχει ο χριστιανός για να πούμε ότι είναι χριστιανός. Είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα του χριστιανού, ο πράος. Ο πράος, ο οποίος είναι οπωσδήποτε και ταπεινός. Θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Εγώ θέλω. Ποια η διαφορά του πράου με τον ευγενικό? Τον ευγενικό. Ναι. Υπάρχει διαφορά. Βέβαια, ο πράος είναι και ευγενικός. Αλλά ο ευγενικός δεν είναι απαραίτητα πράος. Ο ευγενικός μπορεί να είναι ευγενικός επειδή το επιβάλλει η θέση. Είναι ευγενικός, δεν αντιδράει, αλλά από μέσα του μπορεί να είναι θήριο. Και αν σε βρει σε άλλο χώρο, μπορεί και να σε πλακώσει το ξύλο. Και ας είναι και ευγενικός. Άρα λοιπόν, η ευγένεια είναι κάτι το οποίο χαρακτηρίζει τον πράο, αλλά ο ευγενικός δεν σημαίνει ότι είναι πράος. Έτσι. Είναι ίσως κάτι το οποίο μπορεί να είναι, όντως ο ευγενής να είναι και πράος, αλλά μπορεί να είναι και ψεύτικος. Γι' αυτό λοιπόν η ευγένεια είναι κάτι το οποίο το επιβάλλει καμιά φορά η κατάσταση. Πρέπει να είμαστε ευγενικοί. Ευγενικός ενώ όταν το συμφέρει. Ναι, ισχύει. Δηλαδή τώρα βλέπουμε, ας πούμε, κάποιους ανθρώπους όταν είναι σε κάποια θέση, ας πούμε, είναι ευγενικοί και αυτά. Αλλά δεν σημαίνει ότι είναι και πράος. Έτσι, η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Ωραία. Άλλο. Αφού είναι θεϊκό χάρισμα η πραότητα, γιατί στην πράξη, όταν θα δικηθούμε μια, δυο, τρεις φορές, θα σιωπήσουμε. Αλλά στο τέλος θα έρθει αυτή η αντίδραση από μέσα μας, της ψυχής. Μπορεί, αν έχουμε θάρρος του λόγου να μιλήσουμε, αν όχι, πάλι ας πούμε να δηλιάσουμε να μην πούμε τίποτα. Αλλά αφού είναι θεϊκό χάρισμα, άρα πρέπει να το ζητάμε εμείς στην προσευχή μας. Εννοείται. Να μας δώσει την πραότητα ο Χριστός. Βεβαίως. Κοιτάξτε, είπαμε ότι είναι η πραότητα ένα χάρισμα θεϊκό, ότι είναι ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα του ίδιου του Θεού, του Χριστού μας, που ήρθε στον κόσμο, έδειξε αυτή την πραότητα σε απόλυτο βαθμό. Έτσι. Όταν θέλουμε κάτι να παρουσιάσουμε απόλυτα, αυτό πάντοτε μπορούμε να το κάνουμε στο πρόσωπο του Χριστού. Ο Χριστός λοιπόν είχε σε απόλυτο βαθμό την πραότητα. Εμείς ως άνθρωποι, ας το πούμε εμπαθείς, αδύναμοι κτλ. Μπορεί να είμαστε οργίλοι ή μπορεί να έχουμε λίγη πραότητα και 1, 2, 3, 5 κάποια στιγμή ξεσπάμε, όπως το είπε και ο Απόστολος Πέτρος, που ρώτησε τον Χριστό, Κύριε, μέχρι πόσες φορές να συγχωρούμε τον αδελφό μας, μέχρι 7? Και λέει ο Χριστός, όχι 7 λέει, αλλά 70, κοντά και σε 7. Δηλαδή 70 φορές το 7. Δηλαδή είναι ένας αριθμός 490, αλλά αυτό είναι, μάλλον θέλει να μας πει ότι άπειρες φορές. Όσες φορές και να αμαρτήσει ο άλλος, όσες φορές και να σε αδικήσει και να σου ζητήσει συγγνώμη, θα το συγχωρήσεις. Και δεν θα οργιστείς. Βέβαια, λέει ένας πατέρας, έλεγε ότι, νομίζω ποιος το είχε πει, δεν θυμάμαι τώρα ποιος το είχε πει, λέει, δεν είναι, λέει, κατόρθωμα ένας ο οποίος έχει γεννηθεί πράος να είναι πράος. Δεν είναι, λέει, κατόρθωμα, δεν είναι αρετή. Αλλά αρετή πραγματική είναι αυτή όταν κάποιος είναι από τη φύση του οργήλος, είναι άνθρωπος οξύθυμος, ευαίσθητος, ευέξαπτος και με το παραμικρό δηλαδή φουντώνει και τελικά να γίνει πράος. Αυτό, λέει, είναι πραγματική αρετή. Δηλαδή μπορούμε να γίνουμε πράοι. Ένα μεγάλο τέτοιο παράδειγμα ήταν ο Άγιος, ο Αββάς Μωυσής ο Αιθίωπς,
ο οποίος ήταν ένα θηρίο. Έχουμε πει και άλλη φορά εδώ πέρα τι θηρίο ήτανε. Πανύψηλος, ένας γίγαντας, ήταν μπρατσωμένος, ο οποίος ήταν ο φόβος και ο τρόμος της περιοχής, ήταν αρχιλιστής. Αυτός ο οργύλος, ο οποίος σκότωνε και ρήμαζε, όταν ήρθε σε επαφή με ανθρώπους του Θεού, εκεί λοιπόν γαλήνεψε και έγινε και αυτός μοναχός. Και εγκρατεύτηκε τόσο πολύ που έγινε το ακριβώς αντίθετο. Πολλές φορές, λέει, οι πατέρες της Σκήτης τον πειράζανε για να δουν αν θα αντιδράσει. Και τον έλεγαν, άβρε σκυλάραπα, φύγε από εδώ, ήρθες εδώ πέρα να μας μιάνεις το χώρο. Του λέγανε οι άλλοι, δηλαδή οι μοναχοί, και αυτός έσκυβε το κεφάλι, έπαιρνε τα πραγματάκια του και έφευγε. Ναι. Γιατί έδειχνε με αυτόν τον τρόπο πόσο πράος είχε γίνει. Και δεν ήταν επίπλαστο. Ήταν πραγματικότητα. Άρα λοιπόν μπορούμε να γίνουμε πράοι. Μόνοι μας τίποτα δεν μπορούμε να καταφέρουμε. Όλα είναι χαρίσματα. Αλλά εμείς δείχνουμε το θέλω, το πόσο θέλουμε. Έτσι, δείχνουμε το πόσο θέλουμε, το ζητάμε από τον Θεό και ανάλογα με την ταπείνωση που έχουμε θα μας το δώσει και το χάρισμα Θεός. Γιατί αν είμαστε υπερήφανοι άνθρωποι δεν θα μας δώσει την πραότητα. Γιατί θα υπερηφανευτούμε μετά για την πραότητα που υποτίθεται ότι έχουμε. Άρα λοιπόν πρέπει να αποκτήσουμε και την ταπείνωση σαν πρώτο σκαλοπάτι και πάνω εκεί να πατήσει μετά η πραότητά μας που θα ζητήσουμε από το Θεό να μας τη δώσει. Έτσι. Και κάτι ακόμα να ρωτήσω. Γιατί ενώ φαινόμαστε κάποιοι πράοι ή είμαστε κάποιοι ή είναι τέλος πάντων, στο οικογενειακό περιβάλλον φαίνεται, εκεί βγάζεις έναν άλλο χαρακτήρα. Θα το έλεγα και αυτό, Βλέπουμε πολλές φορές όταν ας πούμε είναι άντρας και γυναίκα μέσα στο σπίτι, μάλλον εκτός σπιτιού, να λένε πω παιδί μου, τι ήρεμος άνθρωπος που είναι, τι ηρεμία βγάζει και στο σπίτι να γίνεται σκοτωμός. Ο άντρας με τη γυναίκα να μαλώνουν. Γι' αυτό τα παιδιά καταλαβαίνουν πολύ καλά. Και όταν βλέπουν ότι οι γονείς άλλο πρόσωπο δείχνουν έξω και άλλο είναι μέσα στο σπίτι, καταλαβαίνουν ότι υποκρίνονται και δεν το ανέχονται αυτό. Και λένε στους γονείς, καλά, εσύ θα με διδάξεις τώρα, θα μου πεις εμένα τι πρέπει να κάνω. Διόρθωσε τον εαυτό σου, που άλλα δείχνεις έξω και άλλα είναι μέσα στο σπίτι πραγματικά. Ή καμιά φορά και τα παιδιά. Τα παιδιά τι κάνουν. Βλέπουμε τα παιδιά έξω να είναι ευγενικά, να είναι καλά, και μέσα στο σπίτι με τα αδέρφια τους να σκοτώνονται ένας με τον άλλο. Ναι, αυτό δείχνει μια επίπλαστη κατάσταση. Ότι δηλαδή προσπαθούμε να δείξουμε έξω έναν άλλον άνθρωπο, έναν πιο ευγενή, έναν πιο πράο. Ναι, δίπλο προσωπία, αλλά και υποκρισία. Όχι ότι αυτό το πράγμα δεν το κάνουμε όλοι. Όλοι το κάνουμε. Ποιος από εμάς δηλαδή δείχνει αυτό που πραγματικά είναι. Όλοι είμαστε λίγο πολύ υποκριτές. Αλλά όταν αυτό το πράγμα γίνεται σε μεγάλο βαθμό, τότε ιδιαίτερα αυτοί που είναι εντός του σπιτιού δεν μπορούν να ξεγελαστούν. Εγώ σε ξέρω καλά. Ή ένας φίλος, ας πούμε, που δείχνει σε άλλο πρόσωπο, δεν μπορεί να το γελάσει. Το ξέρει πολύ καλά. Και πάνω από όλους δεν μπορούμε να ξεγελάσουμε με το Θεό. Δεν μπορούμε να το ξεγελάσουμε. Το αν είμαστε πράοι ή όχι, ας πούμε, το ξέρει ο Κύριος. Έτσι. Αλλά πολλές φορές συμβαίνει αυτό που είπες, ότι μέσα στο σπίτι δείχνουμε έναν άλλον εαυτό και έξω έναν άλλον εαυτό. Φταίει ότι δεν είμαστε αληθινοί. Ναι, ξέρετε, καμιά φορά, ας πούμε, με τους άλλους τους ανθρώπους είμαστε πιο ευγενικοί. Έτσι, είναι ένας ξένος και θέλουμε και τη δόξα. Θέλουμε και να μας λένε καλούς και άγιους. Ενώ μέσα στο σπίτι, καμιά φορά δεν έχουμε την πραγματική αγάπη για τον άλλον. Δεν έχουμε την πραγματική αγάπη, ο σύζυγος για τη σύζυγο. Ή καμιά φορά ο εγωισμός φουντώνει μέσα στο σπίτι και ξεσπάει και ξεσκεπάζεται πιο εύκολα. Ο εγωισμός. Έξω μπορούμε να τον δαμάσουμε λίγο τον εγωισμό. Για να μην μας κρίνουν οι άλλοι. Και αυτό πάλι εγωιστικό είναι. Είναι συμπεριφορές, ας πούμε, που χρήζουν και ψυχολογικής ερμηνείας. Αλλά σίγουρα, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το πολεμήσουμε.
Πρέπει να είμαστε, όπως είμαστε έξω τουλάχιστον, να είμαστε και μέσα στο σπίτι. Άντε να μην είμαστε όπως είμαστε μέσα στο σπίτι, να είμαστε και έξω. Να είμαστε δηλαδή 3 χειρότεροι, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά που εφαρμόζουμε στους άλλους έξω, να τα εφαρμόζουμε και μέσα στο σπίτι. Και την αγάπη και την ανοχή και την πραότητα που δείχνουμε στους άλλους έξω, να δείχνουμε και στο σπίτι. Έτσι. Θέλει δουλειά όμως. Θέλει δουλειά. Θέλει προσευχή. Θέλει... Τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε μόνοι μας. Τίποτα. Άνευ μου ου δύναστε ποιήν δεν. Χωρίς εμού ου δύναστε ποιήν. Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα χωρίς εμένα, λέει ο Χριστός. Άρα και την πραότητα μπορούμε να την κατακτήσουμε βήμα-βήμα. Βήμα-βήμα. Α, ναι, δεν σας διάβαζα κάτι ακόμη. Ωραία, παιδί μου, πώς δεν το διάβασα αυτό. Είναι ένα ακόμη περιστατικό, πάλι εδώ πέρα το έχει, ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, το διαβάζω αυτό και τελειώνουμε. Κάποτε, λέει ο Άγιος Ιωάννης, ενώ καθόμαστε μαζί στην τράπεζα, ο μέγας εκείνος ηγούμενος, ο Αββάς Ποιμένας, ο Αββάς Ποιμένας ήταν ένας μεγάλος Αββάς, έτσι, που έζησε τον 5ο-6ο αιώνα στην έρημο της Αιγύπτου, έγειρε, λέει, στο αυτί μου το Άγιο του στόμα και μου λέει, θέλεις να σου δείξω θεϊκό φρόνημα μέσα σε βαθύτατο γύρας? Δηλαδή, ο Ιωάννης ο Συναήτης τότε ήταν νέος και ο ηγούμενος που ήταν ο Αββάς Ποιμένας πήγε και του λέει, θες να σου δείξω, λέει, πόσο μεγάλη, ας πούμε, αγιότητα κρύβεται μέσα στα γυρατιά ενός ανθρώπου. Και λέει, λοιπόν, το παρακάλεσα λοιπόν και εγώ να το δω αυτό το πράγμα. Φωνάζει λοιπόν ο δίκαιος, λέει, κάποιον από το δεύτερο τραπέζι που ονομαζόταν Λαβρέντιος και είχε 48 περίπου χρόνια στο μοναστήρι. Ήταν μάλιστα και ο δεύτερος κατά σειρά πρεσβύτερος στο ιερατείο της Μονής. Ήλθε λοιπόν ο Λαβρέντιος και έβαλε μετάνοια. Τον φώναξε λοιπόν ο Αββάς Ποιμένας, τον Λαβρέντιο που ήταν γέρος, και του λέει, έλα εδώ. Ήρθε λοιπόν και του βάλε μετάνοια. Και εκείνος του έδωσε την ευλογία του, ο Αββάς Ποιμένας. Αφού όμως σηκώθηκε από κάτω που έκανε τη μετάνοια, δεν του είπε τίποτα απολύτως, αλλά τον άφησε να στέκεται όρθιος εμπρός στο τραπέζι και χωρίς να τρώει, ενώ βρισκόμεθα ακόμη στην αρχή του γεύματος, και έμεινε στη θέση αυτή όρθιος 1 ολόκληρη ώρα, ώστε εγώ έφτασα στο σημείο να ντρέπομαι και να ατενίζω ακόμη το πρόσωπο του εργάτη εκείνου της αρετής, που ήταν ολόλευκος γέροντας 80 χρονών. Περίμενε εκεί χωρίς να λάβει απάντηση μέχρι τέλους του φαγητού, οπότε όταν εμείς σηκωθήκαμε, τον στέλνει ο Αββάς Ποιμήν στον άλλο γέροντα, τον Μέγα Ισίδωρο, να του πει πώς ξεκινάει ο 30ος ψαλμός. Δηλαδή, υπομένων, υπέμεινε τον Κύριον και προσέσχεμη και εισήκωσε της δεήσεώς μου. Τον έστειλε να πει ποια είναι η αρχή του ψαλμού και είπε αυτό. Ύστερα από αυτό, εγώ σαν πονηρότατος δεν παρέλειψα, λέει ο Άγιος Ιωάννης, να εξετάσω και να δοκιμάσω τον γέροντα. Τον ρώτησα λοιπόν τι σκεφτόταν όλη αυτή την ώρα όρθιος μπροστά στο τραπέζι. Δηλαδή ήταν 1 ώρα εκεί όρθιος. Τι σκεφτόταν, ας πούμε. Σου λέει, τον φώναξε και δεν πήγαινε καθίσει, σου λέει κάτι με θέλει. Αφού με θέλει θα κάτσω εδώ. Και έμεινε 1 ώρα όρθιος. Και λέει λοιπόν ο γέροντας αυτός ο 80χρονος, ουδέποτε έβαλα στο νου μου ότι με διατάζει ο ηγούμενος, αλλά ο Θεός, διότι στο πρόσωπο του Αββά Ποιμένα τοποθέτησα την εικόνα του Χριστού. Δια τούτο, Πάτερ Ιωάννη, την ώρα εκείνη προσευχόμουν στον Θεό, σαν να βρισκόμουν όχι μπροστά σε τραπέζι ανθρώπων, αλλά ενώπιον του Θείου Θυσιαστηρίου. Δεν δέχτηκα κανέναν πονηρό λογισμό εναντίον του Αββά Ποιμένα, εξαιτίας της εμπιστοσύνης και της αγάπης που τρέφω απέναντί του, διότι όπως έχει λεχθεί, η αγάπη ου λογίζεται το κακόν. Επιπλέον όμως γνώριζε και τούτο, Πάτερ, ότι αυτός που θα παραδώσει τον εαυτό του αυτοπροαίρετα στις αρετές της απλότητας, της πραότητας και της ακακίας, δεν παραχωρεί πλέον στον πονηρό χώρα ή ώρα για να τον βλάψει. Βλέπετε. Πώς αντέδρασε ο πράος. Σου λέει, δεν είναι αυτός που με πειράζει εμένα άνθρωπος, αλλά ο ίδιος ο Χριστός με βάζει σε δοκιμασία. Θα κάτσω εγώ τώρα να κρίνω τον Χριστό. Και ουδέποτε, λέει, έβαλα στο μυαλό μου αρνητική σκέψη. Βλέπετε. Έτσι αντιδράει ο πράος άνθρωπος.
Και όταν μας πειράζουν οι άλλοι άνθρωποι, όταν μας τσιγκλάνε, όταν μας προκαλούν, θέλουν να μας προκαλέσουν την οργή μας, να σκεφτόμαστε ότι πίσω από αυτόν κρύβεται ο δικός μας ο ηγούμενος. Είναι ο Χριστός, και ο οποίος μας δοκιμάζει. Και λέει ακόμη παρακάτω, λέει, μια φορά λοιπόν, λέει, για να ωφεληθούν οι υπόλοιποι αδελφοί, ο μεγάλος γέροντας, ο Αββάς Ποιμένας, τον επέπληξε τον ίδιο αυτόν, τον 80χρονο τον Λαβρέντιο, τον επέπληξε άδικα μέσα στο Κυριακό και διέταξε άκερα να τον βγάλουν έξω. Τον μάλωσε χωρίς να φταίει για κάτι και τον πέταξε έξω. Εγώ, δεν γνωρίζοντας ότι είναι αθώος σε εκείνον που το κατηγορούσε ο Ποιμένας, ο Αββάς Ποιμήν, απολογήθηκα υπέρ αυτού ιδιαιτέρως. Του λέει, μα τι το κάνεις αυτό, γέροντα, είναι άδικο, είναι αθώος αυτός. Το γνωρίζω και εγώ, λέει ο Αββάς Ποιμήν, πάτερ μου, ότι είναι αθώος, μου απάντησε ο σοφός. Αλλά όπως είναι πράγμα ικτρό να αρπάζεις το ψωμί από το στόμα του πεινασμένου νηπίου, έτσι αδικεί και τον εαυτό του και τον εργάτη ο υπεύθυνος των ψυχών, όταν δεν του προξανεί κάθε ώρα στεφάνους όσους γνωρίζει ότι μπορεί να υπομείνει, είτε με ύβρις, είτε με ατιμίες, είτε με εξευτελισμούς και εμπεγμούς. Δηλαδή, αυτός ο οποίος, ο Αββάς Ποιμένας ας πούμε, έκανε μια άδικη επίπληξη. Με αυτόν τον τρόπο όμως του προκάλεσε του αλουνού στεφάνι δόξης. Και λέει παρακάτω, διότι έτσι προκαλεί 3 πολύ μεγάλες αδικίες. Αν δηλαδή εγώ δεν το έκανα αυτό, 3 αδικίες θα έκανα εγώ. Ποιο πράγμα δηλαδή? Πρώτον, στερείται ο ίδιος τον μισθό από την επιτίμηση. Δηλαδή, αυτός ο οποίος κάνει την επιτίμηση, που μαλώνει άδικα, που είναι ο άλλος αθώος, ο ίδιος θα έχει ένα στεφάνι όταν ο άλλος υπομείνει. Άρα λοιπόν κάνουν ζημιά σε μένα που δεν τον επιτιμώ άδικα, ας το πούμε έτσι. Καταλάβατε? Δεύτερον, λέει, ενώ θα μπορούσε, λέει, να ωφελήσει και άλλους με την αρετή εκείνου, δεν το έπραξε. Δηλαδή, βλέποντας την αρετή του άλλου, ο οποίος υπομένει την αδικία, οι υπόλοιποι παίρνουν παράδειγμα να κάνουν και αυτοί το ίδιο. Άρα λοιπόν, αν δεν τον επιπλήξω άδικα, δεν θα έχουν όφελος και οι άλλοι. Και φυσικά, λέει, και αυτός ο οποίος αδικείται παίρνει το στεφάνι. Και λέει, και τρίτον, το πιο σοβαρό, πολλές φορές και αυτοί που φαίνονται καλοί και υπομονητικοί, όταν παραμεληθούν πολύ καιρό και ως δήθεν ενάρετοι δεν ελέγχονται πλέον ούτε ονειδίζονται από τον γέροντα, υποβαθμίζονται και χάνουν την πραότητα και την υπομονή που είχαν. Διότι όσο καλό και καρποφόρο και παχύ και αν είναι το έδαφος της ψυχής, όταν του λείψει το πότισμα με το νερό της ατιμίας, τότε θα χορταριάσει και θα βλαστήσει αγκάθια υπερηφάνειας και πορνείας και αφοβίας. Τούτο γνωρίζοντας ο Μέγας εκείνος Απόστολος έγραψε προς τον Τιμόθεο, επίστηθη, επενέχθητη, επίπληξον αυτής ευκαίρος ακέρος. Το λέει ο Απόστολος Παύλος στην προς Τιμόθεον επιστολή. Να τους επιπλήττεις ευκαίρος ακέρος. Βλέπετε λοιπόν, όταν λοιπόν εμάς κάποιος μας αδικεί ή μας επιπλήττει και είμαστε αθώοι και δεν φταίμε σε κάτι, να ξέρουμε ότι πίσω από αυτόν κρύβεται ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος μας δοκιμάζει και θέλει να πάρουμε στεφάνι δόξης, στεφάνι αιώνιο. Όταν το ξέρουμε αυτό, πόσο πιο εύκολα μπορούμε να δείξουμε πραότητα και ταπείνωση και ανεκτικότητα, ανοχή. Λοιπόν, αυτά είπαμε όμως πολλά για σήμερα, έτσι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλό βράδυ να έχουμε.